Ο κύριος Πρόεδρος, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για την προσέλευση στην εκδήλωση του ετήσιου συνεδρίου της Ένωσης Δημοσιολόγων. Θα ήθελα να απευθύνω μία μορφή στον Πρόεδρο, στον κύριο Τζέμο. Μου φόρτωσε τώρα 4 εισηγήσεις σε διάστημα 40 λεπτών. Λοιπόν, θα γίνω αυταρχικός, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Θα ήθελα όμως να προτείνω στο επόμενο συνέδριο να έχουμε και επίκαιρα θέματα. Θα γνωρίζετε όλοι σας τις πρόσφατες αποφάσεις του Στρασβούργου, την υπόθεση Τσόλης και του ΔΕ για την απώλεια ευκαιρίας. Θεωρώ ότι θα πρέπει να εναρμονιστούμε με αυτές τις πρόσφατες εξελίξεις. Μ' αρέσει η καλή νομοθέτηση, γιατί ήμουνα και εγώ ένας από τους συντάκτες, που ουσιαστικά δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Θεωρώ όμως ότι αυτή η επικαιροποίηση έρχεται πολύ καθυστερημένα. Λυπάμαι, Βίκη, που το λέω, αλλά θεωρώ ότι ο νόμος αυτός θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί σε άλλη βάση. Λοιπόν, για να μην χάνουμε χρόνο, λυπάμαι, έχετε 10 λεπτά στη διάθεσή σας. Στα 8 θα σας διακόπτω για να έχετε 2 λεπτά για τα συμπεράσματα. Λοιπόν, και δίνω αμέσως το λόγο στην Βίκη, στη Βασιλική Καραγιώργου, αναπληρώτρια καθηγήτρια του Παντίου Πανεπιστημίου, και θα μας μιλήσει για τις βασικές κανονιστικές κατευθύνσεις και προβλέψεις του ενωσιακού δικαίου περιβάλλοντος για την αντιμετώπιση της λειψιδρίας. Έχει το λόγο, κυρία Βασιλική. Πάρε το δικό μου. Εντάξει. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο της Ένωσης Ελλήνων Δημοσιολόγων και αγαπητό φίλο και συνάδελφο, τον καθηγητή τον κύριο Τζέμο, την κυρία Πρόεδρο, όλους όσους βρίσκονται εδώ. Το θέμα μου νομίζω έχει επικαιρότητα, κύριε Πρόεδρε. Είναι η λειψιδρία. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Σύμφωνα με την πρόσφατη έκθεση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Περιβάλλοντος, μία από τις πιο επίγουσες προκλήσεις που καλούνται να αντιμετωπίσουν οι αρμόδιες διοικητικές αρχές είναι η αντιμετώπιση της λειψιδρίας, της ξηρασίας και της πλημμύρας. Και θα ήθελα να δώσω ένα σύντομο ορισμό. Ότι η λειψιδρία είναι όταν η ικανοποίηση των αναγκών σε νερό για τις διάφορες χρήσεις, είτε είναι οικιακές, είτε είναι βιομηχανικές, είτε είναι αγροτικές, δεν μπορεί να καλυφθεί μέσα από τη βιώσιμη άντλησή τους. Η ξηρασία είναι η προσωρινή έλλειψη νερού. Γιατί προκαλείται γιατί έχουμε μακρόχρονα μοντέλα μη βιώσιμης χρήσης των υδάτινων πόρων και το γεγονός βέβαια επιτείνεται πλέον από την κλιματική αλλαγή και πιο συγκεκριμένα από την κλιματική κρίση, η οποία έχει επίδραση τόσο στην ποιότητα όσο και στην ποσότητα των υδάτινων πόρων. Το ζήτημα της λειψιδρίας τίθεται και σε διεθνές επίπεδο και έχουμε το Διεθνές Δίκαιο για τα Ύδατα, που επιδιώκει πλέον να αντιμετωπίσει το ζήτημα αυτό όταν τα κράτη μοιράζονται ένα κοινό φυσικό πόρο, ένα ποτάμι ή μια λίμνη, να έχουμε δίκαιη κατανομή των ωφελημάτων που προκύπτουν από αυτό το φυσικό πόρο, και περαιτέρω να μην προκαλείται βλάβη σε αυτόν τον κοινό φυσικό πόρο, ώστε να μπορούν να χρησιμοποιούν τα ωφελήματα. Άρα λοιπόν οι διακρατικές συμφωνίες σε πρώτη φάση για τα ύδατα θα πρέπει και αυτές να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα που τίθενται από τη λειψιδρία και από την κλιματική κρίση, η οποία έχει σαφείς επιπτώσεις στο ζήτημα της ποιότητας και ποσότητας των υδάτων. Τώρα, σε ενωσιακό επίπεδο, τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Καταρχήν, θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι η αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα ζητήματα διαχείρισης των υδάτινων πόρων εντάσσεται στην στη γενικότερη αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα θέματα περιβάλλοντος και ρυθμίζεται από τα άρθρα 191 και 192 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ποιο είναι το βασικό νομικό εργαλείο που επιχειρεί να αντιμετωπίσει τα ζητήματα αυτά? Το βασικό νομικό εργαλείο είναι η Οδηγία Πλαίσιο για τα Ύδατα.
η οποία όταν υιοθετήθηκε το 2000 ήταν πραγματικά πρωτοποριακή. Γιατί έθετε ένα μοντέλο ολοκληρωμένης διαχείρισης των υδάτων, το οποίο θα πρέπει να βασίζεται στην βιώσιμη χρήση των υδάτινων πόρων. Τι προβλέψεις έχουμε για το θέμα της λειψιδρίας? Δεν έχουμε ειδική πρόβλεψη για τη λειψιδρία, μόνο για την ξηρασία. Τότε δεν ήταν κατά το χρόνο θέσπισης της οδηγίας, το ζήτημα δεν ήταν τόσο έντονο και ένας από τους στόχους της οδηγίας είναι η αντιμετώπιση της ξηρασίας. Προβλέπει ωστόσο η οδηγία μία σειρά από εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Πρώτο βασικό είναι ότι η οδηγία προβλέπει ένα χαρακτηριστικό της, προβλέπει την θέσπιση ποιοτικών στόχων για το περιβάλλον, για τα υδάτινα οικοσυστήματα, οι οποίοι ξεχωρίζουν, γίνεται μία διάκριση μεταξύ των επιφανειακών υδάτινων οικοσυστημάτων και των υπογείων. Έχουμε λοιπόν πρώτον εδώ μία υποχρέωση μη χειροτέρευσης της κατάστασής τους και δεύτερον έχουμε ένα στόχο της καλής κατάστασης όλων των υδάτινων οικοσυστημάτων και των επιφανειακών και των υπόγειων, η οποία θα πρέπει να επιτευχθεί σε διάφορα χρονικά διαστήματα. Ειδικά δε για τα υπόγεια υδάτινα συστήματα, για τα οποία εκεί προκαλείται το πρόβλημα γιατί έχουμε την υπεράντληση, έχουμε το στόχο της καλής ποσοτικής κατάστασης των υπόγειων υδάτινων συστημάτων και το ΔΕΕ στην απόφαση του Ντοχάνα είπε ότι η επίτευξη αυτού του στόχου προϋποθέτει μία ισορροπία για να μπορεί δηλαδή να έχουν καλή ποσοτική κατάσταση τα υδάτινα συστήματα και να μην έχουμε ελλείψεις. Πρέπει να έχουμε μία ισορροπία μεταξύ της άντλησης των υδάτινων συστημάτων και της ανατροφοδότησης αυτών. Διαφορετικά θα έχουμε ζητήματα. Βεβαίως οι στόχοι αυτοί έχουν και εξαιρέσεις. Τώρα, το άλλο βασικό εργαλείο το οποίο προβλέπει η οδηγία είναι τα σχέδια διαχείρισης που θέτουν το πλαίσιο για το πώς θα επιτευχθούν αυτοί οι ποιοτικοί περιβαλλοντικοί στόχοι σε επίπεδο λεκάνης απορροής ποταμού, που είναι η βασική μονάδα διαχείρισης που θέτει η οδηγία. Εκεί δε ένα άλλο βασικό χαρακτηριστικό των σχεδίων διαχείρισης είναι ότι προβλέπονται τα προγράμματα μέτρων, τα συγκεκριμένα μέτρα τα οποία θα πρέπει να ληφθούν για να μπορέσουν να επιτευχθούν οι στόχοι αυτοί και στα μέτρα αυτά περιλαμβάνεται υποχρεωτικά η προγενέστερη άδεια για την άντληση υδάτων, άδεια χρήσης υδάτων, για να μπορέσουμε να ελέγξουμε το ζήτημα της άντλησης υδάτων. Συμπληρωματικά δεν μπορούν να ληφθούν και μέτρα που αφορούν την αποδοτική χρήση των υδάτινων πόρων. Επίσης, πέρα από αυτό, πέρα από το βασικό εργαλείο, δηλαδή που είναι το εργαλείο της άδειας, διοικητική πράξη για να ελέγξουμε την υπεράντληση, έχουμε στο άρθρο 9 παράγραφος 1 της οδηγίας και τη θέσπιση της αρχής της ανάκτησης του κόστους. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι στις τιμές για τις υπηρεσίες ύδατος θα πρέπει να ενσωματώνουμε το περιβαλλοντικό κόστος το οποίο προκύπτει από την άντληση. Άρα δηλαδή θα πρέπει να τις κοστολογήσουμε. Η ίδια η οδηγία λέει λοιπόν στο άρθρο 9 παράγραφος 1 ότι τα κράτη-μέλη θα πρέπει να υιοθετήσουν πολιτικές κοστολόγησης του ύδατος με βάση την οικονομική ανάλυση του ύδατος και την αρχή ο ρηπαίνων πληρώνει, προκειμένου να μπορέσουν να δώσουν κίνητρα για την αποτελεσματική χρήση των υδάτων. Ωστόσο, επειδή το ζήτημα της κοστολόγησης είναι ευαίσθητο θέμα και αγγίζει και το δικαίωμα στο νερό και την πρόσβαση στις υπηρεσίες ύδατος, η νομολογία του ΔΕΕ, το ΔΕΕ ήταν αρκετά επιφυλακτικό. Αναγνώρισε δηλαδή εδώ διακριτική ευχέρεια των κρατών μελών. Δεν τους το έθεσε υποχρεωτικά ως προς την
τήρηση αυτής της αρχής της ανάκτησης του κόστους και της κοστολόγησης των υπηρεσιών ύδατος. Επίσης, έχουμε σε διάφορα πλέον εργαλεία, λόγω της κατάστασης της οποίας υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως τη νέα οδηγία για το νερό, το οποίο προορίζεται για ανθρώπινη κατανάλωση, ειδική πρόβλεψη για να περιοριστούν οι διαρροές νερού, που είναι ένα μεγάλο θέμα. Αντιστοίχως, στην οδηγία για τις βιομηχανικές εκπομπές έχουμε ρητή πρόβλεψη πάλι για την ανακύκλωση του νερού που χρησιμοποιείται στη βιομηχανία και επίσης τον κανονισμό για τον οικολογικό σχεδιασμό των προϊόντων και εκεί ένα από τα στοιχεία τα οποία εγγυάται την αειφορία κατά το σχεδιασμό των προϊόντων είναι να χρησιμοποιείται όσο το δυνατόν λιγότερη ποσότητα νερού. Πέρα από αυτά, τα τελευταία χρόνια, από το 2020 και μετά, η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε μεγάλη έμφαση, προσπάθησε να κάνει κάποια βήματα και για το θέμα της χρήσης του νερού στον αγροτικό τομέα. Γιατί ο αγροτικός τομέας, το γνωρίζουμε και εδώ στη Θεσσαλία, είναι ο μεγαλύτερος καταναλωτής του νερού και πολύ συχνά με όχι αειφορικό τρόπο. Έτσι λοιπόν το 2020 θεσπίζεται ο κανονισμός 2020-741 της ΕΕ, ο οποίος θέτει τις ελάχιστες προδιαγραφές προκειμένου το νερό το οποίο προέρχεται από την επεξεργασία υγρών αποβλήτων αστικών να μπορεί υπό συγκεκριμένες αυστηρές προϋποθέσεις να χρησιμοποιηθεί για αρδευτικούς σκοπούς στη γεωργία και επιπροσθέτως στη νέα ΚΑΠ που αφορά την περίοδο 2023-2027, έχουμε ενίσχυση των όρων αυτών αιρεσιμότητας, δηλαδή η χορήγηση των απευθείας χρηματικών ενισχύσεων προς τους αγρότες προϋποθέτει την τήρηση της περιβαλλοντικής νομοθεσίας. Και ένας από τους όρους που αναφέρεται ρητός ότι θα πρέπει να τηρείται είναι το ζήτημα της προηγούμενης άδειας για την άντληση των υδάτων, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε και κάποια μέτρα, προβλέπει η νέα ΚΑΠ, τα eco-schemes, δηλαδή τα περιβαλλοντικά εργαλεία που οι αγρότες μπορούν να χρηματοδοτηθούν όταν λαμβάνουν δράσεις που μεταξύ άλλων αφορούν το ζήτημα της διαχείρισης του ύδατος. Και θα τελειώσω, κύριε Πρόεδρε, λέγοντας ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε ένα κείμενο μη νομικά δεσμευτικό, soft law, ήδη από το 2007 που αφορά την αντιμετώπιση της λειψιδρίας και της ξηρασίας, θέτει μία προτεραιοποίηση των μέτρων που θα πρέπει να ληφθούν για την αντιμετώπιση των φαινομένων αυτών. Και δίνει μεγάλη έμφαση στις πολιτικές εξοικονόμησης του νερού, δηλαδή στις πολιτικές που αφορούν στη μείωση της χρήσης και ειδικά και στις πολιτικές κοστολόγησης. Και έχει σημασία εδώ, γιατί βρισκόμαστε στη Θεσσαλία και έχουμε τη γνωστή υπόθεση του Αχελόου, θέτει το ζήτημα ότι μέτρα όπως τα μέτρα που αφορούν τη μεταφορά νερού μπορούν να είναι επιτρεπτά αφού προηγουμένως έχουν προληπτικώς εξαντληθεί όλα τα άλλα μέτρα τα οποία αφορούν και βεβαίως υπό την αυστηρή τήρηση των προϋποθέσεων. Επιπροσθέτως, αποδίδεται έμφαση και σε αυτή και σε μεταγενέστερη ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στο να καθοριστούν στα σχέδια λεκάνης απορροής ποταμού ποιες περιοχές αντιμετωπίζουν ιδιαίτερα ζητήματα για τη λειψιδρία και για την ξηρασία και στο πλαίσιο των σχεδίων διαχείρισης να εκπονηθούν ειδικά σχέδια για την αντιμετώπιση των φαινομένων αυτών. Τέλος, και στο πλαίσιο και της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, αυτή τη στιγμή είναι υποδημόσια διαβούλευση η στρατηγική της ΕΕ για την ανθεκτικότητα στον τομέα του νερού και για την καθιέρωση της αρχής της αποδοτικότητας του ύδατος. Όπως στον τομέα της ενέργειας έχουμε την αρχή Energy Efficiency First, δηλαδή της προτεραιότητα στην ενεργειακή απόδοση, αυτό θα πρέπει να γίνει και
είναι πάρα πολύ επίγον και στον τομέα της διαχείρισης του ύδατος, ώστε να μπορέσουμε να διαχειριστούμε πλέον. Δεν είμαστε στο επίπεδο της πρόληψης, είμαστε στο επίπεδο της διαχείρισης και της προσαρμογής στο μεγάλο αυτό πρόβλημα της λειψιδρίας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Καραγιώργο. Δεν ήθελα να πω ότι αντικείμενο του συνεδρίου δεν είναι επίκαιρα ζητήματα. Ήδη χθες ο Ζερεφός, ο γραμματέας της Ακαδημίας Αθηνών, επισήμανε ότι μέχρι το 2100, ενδεχομένως από την Κατερίνη και κάτω, θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα ξηρασίας. Βέβαια, εδώ στο Ποινιό, το ξέρουν καλύτερα οι Θεσσαλοί, υπάρχουν παράνομες γεωτρήσεις κάνα τη μία νήξη, με αποτέλεσμα να πέσει και η στάθμη του Ποινιού. Λοιπόν, δίνω το λόγο στον πρώτο άντρα της παρέας, μετά από μένα εννοείται. Λοιπόν, στον κύριο Λιόπουλο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ και την Ένωση των Ελλήνων Δημοσιολόγων για την αποδοχή της υποβολής της περίληψης για την παρουσίασή μου. Είναι μεγάλη μου χαρά, κύριε Τζέμου, που βρίσκομαι πάλι σε ένα συνέδριο της Ένωσης των Ελλήνων Δημοσιολόγων μετά από πολλά χρόνια. Και θα μπω κατευθείαν στο θέμα, αποδεχόμενος και την πρόκληση του 8 λεπτού και του επίκαιρου, γιατί εγώ θα σας μιλήσω για την ενεργειακή μετάβαση. Και η Ελλάδα ανακοίνωσε το τελικό εθνικό σχέδιο για την ενέργεια και το κλίμα πριν από 2,5 μήνες. Ο στόχος πλέον που έχουμε ως χώρα για την προώθηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας είναι να έχουμε ένα μερίδιο 43% ανανεώσιμες πηγές στο μείγμα μας μέχρι το 2030. Σήμερα το μερίδιο είναι κοντά στο 25%. Η σημερινή ισχύς της εγκατεστημένης ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές είναι σήμερα κοντά στα 14 γιγαβάτ. Πρέπει μέχρι το 2030 να αυξήσουμε, σχεδόν να το διπλασιάσουμε, να προσθέσουμε τουλάχιστον επιπλέον 12. Το οποίο καταλαβαίνω ότι σημαίνει μια τεράστια προσπάθεια και διοικητική και επενδυτική, και αυτό έχει και πολύ μεγάλο κόστος, το οποίο δεν ξέρω ακριβώς πόσο είναι, δεν ξέρω αν έχει κοστολογηθεί ακριβώς. Σε επίπεδο όμως Ευρώπης, γιατί όλη η Ευρώπη έχει τέτοιους φιλόδοξους στόχους, φτάνει ένα κόστος περίπου 600 δισεκατομμυρίων ευρώ κατ' έτος. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για ένα τερατώδες ποσό και για την Ελλάδα. Και για να πετύχουμε αυτούς τους στόχους δεν αρκεί να έχουμε στο μυαλό μας μόνο τις πολύ μεγάλες επενδύσεις, αιωλικά πάρκα, τεράστιες μονάδες παραγωγής. Πρέπει να βρούμε και νέους δρόντες, οι οποίοι μπορεί να είμαστε κι εμείς ή μπορεί να είναι πολύ μικρότεροι οργανισμοί. Και αυτό γίνεται μέσω της αυτοκατανάλωσης, για το οποίο ενδεχομένως έχετε ακούσει αρκετά πράγματα. Και είναι αυτό στο οποίο θα σταθώ, χωρίς όμως να μπω ιδιαίτερα σε τεχνικές λεπτομέρειες, να μιλήσουμε για κιλοβατόρες κτλ. Αλλά λίγο περισσότερο να σταθούμε στο ευρύτερο πλαίσιο, στη λογική του συστήματος, στις προκλήσεις και στα ωφέλη που μπορεί να αποκομίσουμε από μια τέτοια προσπάθεια. Η αυτοκατανάλωση είναι η προσπάθεια που κάνουμε ως καταναλωτές, ως νοικοκυριά, ενδεχομένως ως ενεργειακές κοινότητες, δηλαδή ως περισσότερα φυσικά πρόσωπα και νομικά πρόσωπα που συνεργαζόμαστε για την παραγωγή ενέργειας, με σκοπό να παράγουμε την ενέργεια πιο κοντά κατ' ουσίαν στην κατανάλωση. Να μην εξαρτώμαστε δηλαδή από μια μονάδα παραγωγής η οποία βρίσκεται ανοιχτά στη θάλασσα ή σε ένα λιγνητικό εργοστάσιο ή σε κάποια φωτοβολταϊκά μεγάλα πάρκα, αλλά στις στέγες ή κάπου στο οποίο έχουμε άμεση πρόσβαση. Τα ωφέλη τώρα είναι ότι έχουμε άμεσα οικονομικά ωφέλη, φυσικά, διότι η ενέργεια που παράγεται εκεί καταναλώνεται από εμάς. Έτσι εξοικονομούμε ενέργεια από τον λογαριασμό μας, ως αυτοκαταναλωτές, ως νοικοκυριά, ως ενεργειακές κοινότητες. Είναι όμως κι άλλα. Η κυρία Καραγιώργου μίλησε για την ενεργειακή αποδοτικότητα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι αν εμείς καταναλώνουμε ενέργεια που οι ίδιοι παράγουμε, δεν χρειάζεται να επιβαρύνουμε το δίκτυο. Η κεντρική μονάδα δεν χρειάζεται να παραγεί τόσο πολύ για να καλύψει τις δικές μας ανάγκες. Οπότε ελαφρύνουμε λίγο τη συνολική προσπάθεια. Επίσης, ένας όρος που χρησιμοποιείται πολύ είναι η ενεργειακή δημοκρατία, η ενεργειακή φτώχεια, και είναι πολύ σχετικά ζητήματα. Το πρόβλημα βέβαια εδώ είναι ότι μιλάμε για έννοιες ασαφείς, δεν έχουν σχηματοποιηθεί ακριβώς. Ωστόσο, είναι σημαντικό ότι έχουμε μεγαλύτερη δυνατότητα παραγωγής της ενέργειας που θα χρησιμοποιήσουμε. Καθιστάμεθα πλέον παίχτες στην ενεργειακή αγορά και στο ενεργειακό γίγνεσθε, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και αναγνωρίζοντας τη σημασία αυτή, και το ενωσιακό δίκαιο έχει πλέον 5 χρόνια τουλάχιστον κατοχυρώσει το δικαίωμα στους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στα νομικά πρόσωπα να γίνουν αυτοκαταναλωτές. Δηλαδή, υποχρεώνει τα κράτη-μέλη να θεσπίσουν ένα τέτοιο νομικό πλαίσιο που να κατοχυρώνει το δικαίωμα όποιου επιθυμεί να επενδύσει σε μια μικρή μονάδα παραγωγής ενέργειας από το φωτοβολταϊκά, μπορεί να είναι και μια μικρή ανεμογεννήτρια, αν κάποιος έχει μεγαλύτερο κεφάλαιο, και να γίνει αυτοκαταναλωτής. Και επίσης το κράτος μέλος πρέπει
να διασφαλίσει τη δυνατότητα τέτοιων δρόντων να συμμετέχουν στην αγορά, να μπορούν να συμβληθούν με παρόχους και να μην είναι αποκλεισμένοι από την αγορά. Επομένως, δεν μιλάμε μόνο για μια προσπάθεια την οποία θα κάνουμε για να παράξουμε ό,τι εμείς καταναλώνουμε, αλλά πρέπει και να μπορούμε να συμμετέχουμε στην αγορά και να έχουμε πλέον ωφέλη και κέρδη οικονομικά. Αυτό είναι και το κίνητρο. Άλλωστε, πολλών από όσους δεν στέκονται στις ασαφείς έννοιες περί δημοκρατίας, που είναι σημαντικές, αλλά νομίζω ότι συχνά χρησιμοποιούνται με στρεβλό πολιτικό τρόπο. Τώρα, επειδή μιλήσαμε και για καινοτομία πριν, θέλω να επισημάνω την καινοτομία της Ελλάδας και του ελληνικού νομικού πλαισίου στο πλαίσιο της αυτοκατανάλωσης. Η Ελλάδα ήδη από το 2013 έχει ένα πρωτοποριακό νομικό πλαίσιο που κατοχυρώνει τον συμψηφισμό των μετρήσεων. Και αυτό είναι το κίνητρο των αυτοκαταναλωτών κατ' ουσίαν. Ο συμψηφισμός σημαίνει ότι αν εγώ δεν μπορώ να καταναλώσω την ενέργεια που θα παράξει το φωτοβολταϊκό μου, ας πούμε, γιατί είμαι στο γραφείο εκείνη την ώρα και έχει πολύ ήλιο στο σπίτι μου, μπορώ να το στείλω στο δίκτυο και το δίκτυο, δηλαδή ο διαχειριστής του δικτύου, θα με αποζημιώσει ώστε έτσι να έχω ένα κέρδος στο λογαριασμό μου μετά. Δηλαδή το ποσό που θα διοχετεύσει στο δίκτυο θα αφαιρεθεί από το ποσό που θα υπολογιστεί για να βγει ο τελικός λογαριασμός του ρεύματος. Στο πέρας του χρόνου αυτό το σύστημα έχει διαμορφωθεί, πλέον υπάρχουν κάποια όρια, δηλαδή είναι 10 κιλοβάτ ας πούμε για τους οικιακούς καταναλωτές, 100 για τα νομικά πρόσωπα. Το σημαντικό είναι ότι το ελληνικό σύστημα παραμένει πολύ γενναιόδωρο. Δηλαδή, για κάθε 1 κιλοβατόρα που διοχετεύει κανείς στο δίκτυο, αποζημιούται με αξία 1 κιλοβατόρας και όχι με μικρότερη αξία, το οποίο συμβαίνει σε πιο προηγμένα συστήματα κατ' ουσίαν, αλλά η Ελλάδα έχει επιλέξει να ακολουθεί έναν δρόμο πιο γενναιόδωρο για να δώσει μεγαλύτερα κίνητρα στους αυτοκαταναλωτές. Άλλη καινοτομία είναι ο εικονικός συμψηφισμός, που εφαρμόζεται εδώ και λίγα χρόνια, 2-3 χρόνια στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος. Πάντως, σίγουρα είναι ένα από τα λίγα κράτη-μέλη Ελλάδα που εφαρμόζει εικονικό συμψηφισμό. Τι είναι αυτό? Είναι ένα σύστημα που επιτρέπει τα ωφέλη για τα οποία μόλις μίλησα, δηλαδή συμψηφισμό των μετρήσεων ή των λογαριασμών, να γίνεται όχι μόνο μέσα στην ίδια παροχή, αλλά να αξιοποιείς εγκαταστάσεις που μπορεί να βρίσκονται σε διαφορετικές τοποθεσίες. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν εγώ έχω ένα εξοχικό και εκεί μπορώ να βάλω φωτοβολταϊκά πιο εύκολα από ότι σε ένα διαμέρισμα στην πόλη. Μπορώ όμως να εξοικονομώ από το ρεύμα στην πόλη. Αυτό βέβαια ακόμα δεν ξέρω αν συμβεί κάποτε, πάντως ακόμα δεν συμβαίνει για οικιακούς καταναλωτές. Το σύστημα του εικονικού συμψηφισμού στην Ελλάδα, που παραμένει από τα λίγα κράτη-μέλη που εφαρμόζουν τέτοιο σύστημα, αφορά ΟΤΑ, οπότε είναι πολύ ενδιαφέρον για τους Δήμους να εφαρμόζουν ένα τέτοιο σύστημα. Αφορά αγρότες και αφορά και ενεργειακές κοινότητες. Το οποίο επίσης είναι πολύ σημαντικό, γιατί μια ενεργειακή κοινότητα, και έρχομαι τώρα στο τελευταίο κομμάτι, μπορεί να έχει μέλη τα οποία βρίσκονται σε διαφορετικούς τόπους. Πρέπει, σύμφωνα με το ελληνικό νομικό πλαίσιο, στην ενεργειακή κοινότητα η πλειοψηφία των μελών να βρίσκεται στον τόπο που είναι η κύρια εγκατάσταση, όμως ένα 49% των μελών μπορεί να βρίσκεται αλλού στην Ελλάδα. Επομένως, μια ενεργειακή κοινότητα στο Βόλο ή στη Θεσσαλία μπορεί να επωφελείται από ρεύμα που παράγεται κάπου αλλού, στην Αθήνα ή στην Πελοπόννησο. Το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον να το σκεφτεί κανείς, γιατί δίνει κίνητρα συμμετοχή σε εγχειρήματα τα οποία μπορεί να έχουν δυσκολία ως προς την εξέβρεση κεφαλαίου, για παράδειγμα. Και κλείνω με αυτό βασικά, χωρίς να δώσω κάποια λύση, αλλά να εγείρω και κάποιους προβληματισμούς, κάποια προβλήματα, προκλήσεις που έχουμε σε αυτό το πεδίο. Πρώτα απ' όλα, είναι μια προσπάθεια που και ο νομοθέτης επιχειρεί να προωθήσει κατ' ουσίαν, δίνοντας τέτοια κίνητρα, ώστε να καταστήσει εμάς συμμετόχους στην προσπάθεια της ενεργειακής μετάβασης, τους πολίτες. Δηλαδή, να μην είναι μόνο μια προσπάθεια επενδυτών, αλλά να αποκτήσουμε, ας πούμε, την κυριότητα που λένε take ownership μιας πρωτοβουλίας. Όμως εδώ υπάρχει μια δυσκολία, ότι μιλάμε για τεχνικά ζητήματα και εκεί δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο να πείσεις πολίτες που δεν είναι επαγγελματίες, ενεργειολόγοι ή επενδυτές ή μηχανικοί να ενταχθούν σε μια τέτοια διαδικασία. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Επίσης, το κόστος παραμένει μεγάλο. Αυτός είναι ένας και από τους λόγους που η Ελλάδα έχει τέτοια γενναιόδωρα συστήματα κινήτρων. Άλλες χώρες, στις οποίες είναι πιο εύκολο κάποιος να επενδύσει σε μια αρχική εγκατάσταση, δίνουν χαμηλότερα κίνητρα. Όμως εδώ, παρότι ξέρω ότι 1 κιλοβατόρα ισούται με 1, άρα θα εξοικονομήσω πολύ από το λογαριασμό μου, μπορώ να επενδύσω στην εγκατάσταση των φωτοβολταϊκών. Το αρχικό κεφάλαιο παραμένει δύσκολο για έναν Έλληνα πολίτη, ειδικά όταν ξεκίνησε όλη αυτή η διαδικασία. Είχαμε και τα χρόνια της κρίσης και η κρίση διαθέχεται η μία την άλλη, επομένως παραμένει συχνά δύσκολο κάτι τέτοιο. Και τέλος, παρότι συμβάλλει κανονικά στην ενεργειακή αποδοτικότητα ένα τέτοιο σύστημα,
μπορεί και να τη δυσχεράνει. Υπό την έννοια ότι αν εγώ διοχετεύω ενέργεια που παράγω στο δίκτυο για να αποκομίσω κέρδος, σημαίνει ότι το χρησιμοποιώ διπλά. Το χρησιμοποιώ μία για να καλύψω ανάγκες το βράδυ που θα γυρίσω στο σπίτι, αλλά το χρησιμοποιώ και την ημέρα, ενώ δεν είμαι στο σπίτι μου, διοχετεύοντας ρεύμα από την εγκατάσταση που έχω. Εκεί τώρα τίθεται το ζήτημα των χρεώσεων. Δηλαδή, ο διαχειριστής του δικτύου να σου ζητήσει να επιβάλλει χρεώσεις κατ' ουσίαν, ώστε να καλύψεις τη χρήση την οποία επιβάλλει στο δίκτυο. Όσο αυξημένες όμως τις χρεώσεις, ώστε να φτάσουμε σε ένα σημείο δικαιοσύνης, δηλαδή να καλύπτεται το κόστος που επιβάλλει στο δίκτυο λόγω της υπερβολικής χρήσης, τόσο μικρότερο το κίνητρο τελικά που έχεις και να επενδύσεις. Επομένως, είναι μια πολύ δύσκολη ισορροπία που δείχνει και αυτή τις προκλήσεις που υπάρχουν. Δηλαδή, από τη μία μιλάμε για ένα πολύ ωραίο σύστημα που ενδυναμώνει τους καταναλωτές, ενδυναμώνει τους πολίτες, τους καθιστά κυρίους της ενεργειακής μετάβασης. Από την άλλη, όμως, μπορεί να έχει προκλήσεις και αφανείς ή προκλήσεις που προκύπτουν στην πορεία για τη διαχείριση του δικτύου. Και με αυτά ελπίζω ίσως να συμβάλλω και στη συζήτηση, να γύρω ερωτήματα και συζήτηση. Οπότε θα κλείσω εδώ πέρα για να μην καταχραστώ και τον χρόνο και να βοηθήσω και στο πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κ. Ηλιόπουλος μου άγγιξε ευαίσθητες χορδές. Το 2012 ένας βουλευτής μου είπε ότι θα πρέπει να απαγορευτούν οι ανεμογεννήτριες, γιατί στον Παναχαϊκό Όρος, ένα βουνό εκεί στο νομό Αχαΐας, τα πρόβατα ενός βοσκού φοβόντουσαν από τις ανεμογεννήτριες και φεύγανε και δεν μπορούσαν να βοσκήσουν. Είδαμε την κρίση μετά με την Ουκρανία και εκεί φάνηκε ξεκάθαρα πόσο προβλέψιμος θα έπρεπε να ήταν ο νομοθέτης όσον αφορά την ανεμογεννήτριες. Βέβαια υπήρχε ένας καλόγερος στο νομό Φθιώτιδας, ο οποίος έλεγε: εγώ δεν μπορώ να πάω στο μοναστήρι γιατί βλέπω τις ανεμογεννήτριες σε ευθεία γραμμή που ήταν 3.000 μέτρα. Μιλάμε τρελά πράγματα. Κάποια στιγμή θα πρέπει τα πολιτικά κόμματα να συμφωνήσουν σε κάποιες βασικές αρχές και ειδικά όσον αφορά το θέμα των ΑΠΕ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κύριε Ηλιόπουλε. Δίνω το θέμα στην κυρία Μπίινα. Παρακαλώ, έχει το λόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω την Επιστημονική Επιτροπή του Συνεδρίου και την Οργανωτική, αλλά κυρίως και τον Πρόεδρό μας, τον κύριο Τζέμο, για την τιμή να είμαι για ακόμη μια φορά ομιλήτρια στο συνέδριο. Εγώ θα μιλήσω για τη διαδικασία χαρακτηρισμού της γης ως υψηλής παραγωγικότητας, τις συνέπειες αυτής της διαδικασίας και τα προβλήματα γύρω από το χαρακτηρισμό σε σχέση με τον πολεοδομικό σχεδιασμό και την οικονομική ανάπτυξη. Η σημασία του πρωτογενούς τομέα και ειδικά της γεωργικής παραγωγής ως βάση της ανθρώπινης διαβίωσης και της οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης ενσωματώνεται τόσο στην αρχή της βιώσιμης ανάπτυξης όσο και στην αρχή της αειφορίας, οι οποίες κατοχυρώνονται στο άρθρο 24 παράγραφος 1 του Συντάγματος. Κατά συνέπεια, η γεωργική γη εντάσσεται στην έννοια του φυσικού περιβάλλοντος, το οποίο το κράτος οφείλει να προστατεύει. Η ανωτέρω παραδοχή γίνεται παγίως δεκτή από το Ανώτατο Ακυρωτικό Δικαστήριο και μάλιστα με την απρόσφατη απόφαση της ΤΕ 198 του 24 του 5ου τμήματος, συνέδεσε το δικαστήριο τη γεωργική γη και με την παράγραφο 2 του άρθρου 24, δηλαδή και με το χωροταξικό σχεδιασμό, αναφέροντας ότι κατά την άσκηση από το κράτος της χωροταξικής πολιτικής και της οικιστικής ανάπτυξης, η οποία πρέπει να είναι σύμφωνη προς τους κανόνες που απορρέουν από την ανωτέρω συνταγματική αρχή, δηλαδή της βιώσιμης ανάπτυξης, απαιτείται να προστατεύεται και να διατηρείται η γεωργική γη υψηλής παραγωγικότητας, η διαφύλαξη της οποίας εξυπηρετεί και αναπτυξιακούς στόχους. Η αγροτική γη, η γη δηλαδή που δεν έχει ενταχθεί σε οικιστικό περιβάλλον, με σχέδιο χωρικής οικιστικής οργάνωσης, ανοιχτής πόλεως ή ειδικά και γενικά πολεοδομικά σχέδια, θα πρέπει να προορίζεται εκ πρώτης ανάγνωσης για καλλιέργεια και για εν γέννη πρωτογενή παραγωγή. Στο πλαίσιο αυτό, ο νομοθέτης προέβλεψε τον καθορισμό γεωγραφικών ορίων της αγροτικής γης υψηλής παραγωγικότητας με έκδοση ΚΙΑ των Υπουργών Περιβάλλοντος και Ενέργειας και Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων στο άρθρο 56 του νόμου 2637 του 1998. Δεν προκαλεί έκπληξη ότι τότε προεβλεπόταν ότι θα εκδοθεί η συγκεκριμένη ΚΙΑ εντός 5 μηνών. Μέχρι σήμερα, 27 χρόνια μετά, δεν έχει εκδοθεί αυτή η ΚΙΑ. Και προέβλεπε και την έκδοση μιας άλλης ΚΙΑ, η οποία θα καθόριζε τα κριτήρια για το χαρακτηρισμό της γης και την κατάταξή της σε κατηγορίες βάση παραγωγικότητας. Μετά από τροποποιήσεις, στην ισχύουσα μορφή το άρθρο εξακολουθεί να προβλέπει την έκδοση της ΚΙΑ και επίσης προβλέπει τη διαδικασία μέχρι την έκδοση αυτής για το χαρακτηρισμό από τις αρμόδιες υπηρεσίες αγροτικής οικονομίας και κτηνιατρικής των περιφερειών, τις οποίες θα τις λέω ΔΑΟΚ από εδώ και πέρα για συντομία.
ακόμα και σε περιπτώσεις αναδασμών, αν έχουν περάσει 40 χρόνια. Η σημασία του χαρακτηρισμού είναι μεγάλη, αφού εφόσον μία έκταση χαρακτηριστεί από την ΔΑΟΚ ως αγροτική γη υψηλής παραγωγικότητας, η μόνη δραστηριότητα που μπορεί να ασκηθεί επί αυτής περιορίζεται στην αγροτική εκμετάλλευση και αγροτική δραστηριότητα κατά την έννοια συγκεκριμένου νόμου και στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ΑΠΕ, με ταυτόχρονη άσκηση καλλιεργητικής δραστηριότητας. Υφίστανται κάποιες εξαιρέσεις που αφορούν όμως στον νόμο για τις στρατηγικές επενδύσεις, σε έργα ΟΤΑ του Δημοσίου για διανομή ηλεκτρικής ενέργειας, κοινής ωφελίας, έργα κτλ. Πολλές φορές όμως μιλάμε και για επενδύσεις που μπορεί να μην εντάσσονται αυτές καθεαυτές στο νόμο για τις στρατηγικές επενδύσεις, αλλά να είναι στρατηγικού χαρακτήρα. Το 2010 εκδόθηκε η οικία που προβλέπει τα κριτήρια για καθορισμό της γης και την κατάταξή της. Στο κείμενο της ίδιας απόφασης αναφέρεται ότι εκδόθηκε για να χρησιμοποιηθεί αποκλειστικά και μόνο σαν βάση για τον καθορισμό των γεωγραφικών ορίων της αγροτικής γης και την έκδοση της κοινής υπουργικής απόφασης της παραγράφου 2, δηλαδή του συνολικού χάρτη γεωργικής γης. Η διαδικασία που υφίσταται μέχρι την έκδοση του Γενικού Χάρτη είναι ότι προκειμένου να γίνει οποιαδήποτε αξιοποίηση σε γη εκτός σχεδίου, για συντομία, θα πρέπει να χαρακτηριστεί ως προς την παραγωγικότητά της αυτή και ο ενδιαφερόμενος υποβάλλει αίτηση στην κατατόπο αρμόδια ΔΑΟΚ της περιφέρειας, η οποία στη συνέχεια παραπέμπει το αίτημα στην Περιφερειακή Επιτροπή Χωροταξίας και Περιβάλλοντος της εκάστοτε περιφέρειας, η οποία... Το σημαντικό είναι ότι στελεχώνεται από κυρίως υπαλλήλους αυτής της διεύθυνσης, οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με νομική ή γνώση νομικών. Σύμφωνα με την πάγια νομολογία του ΣΤΕ, η οικία αυτή για τα κριτήρια θα πρέπει να εφαρμόζεται αναλογικά και κατά τη διαδικασία αυτή. Και όχι να ισχύει αυτό που λέει η ίδια η υπουργική απόφαση, ότι αφορά μόνο και αποκλειστικά την έκδοση της άλλης οικία. Τα κριτήρια είναι άρδευση, αρδεσιμότητα, αναδασμός, συγκρότηση φυσικών ενωτήτων, παραδοσιακότητα καλλιεργειών, ιδιαιτερότητα, π.χ. κρόκος κοζάνης, ειδική σύσταση του εδάφους, νησιωτικότητα. Μετά τη γνωμοδότηση της Επιτροπής, η ΔΑΟΚ εκδίδει απόφαση χαρακτηρισμού. Σε περίπτωση μη επιθυμητού χαρακτηρισμού, η αρμοδιότητα για προσβολή αυτής της απόφασης ανήκει στο ΣΤΕ. Και επίσης δίνεται ωστόσο η δυνατότητα να υποβάλει κανείς αίτηση απευθείας της ΠΕΧΟΠ, που έχουμε την έκδοση μιας γνωμοδότησης. Και είναι λίγο ιδιόμορφο εκεί το στοιχείο από διοικητικής απόψεως, γιατί παράγονται ένομες συνέπειες πολύ σημαντικές για τον επενδυτή και τον ετούντα. Ταυτόχρονα όμως δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι και άμεσα προσβλητή η συγκεκριμένη απόφαση. Η καθυστέρηση έκδοσης της ΚΙΑ για το χάρτη της γεωργικής γης επί 27 πλέον έτη, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ακολουθεί την πάγια καθυστέρηση υλοποίησης των μεγάλων χαρτών όπως του κτηματολογίου και των δασικών χαρτών. Ο προσδιορισμός των γεωγραφικών ορίων είναι πολύ πιθανό, εάν ποτέ γίνει, να έχει επικαλύψεις με τους χάρτες του κτηματολογίου ή τους δασικούς, αφού και αυτοί οι ίδιοι αναπτύχθηκαν και αναπτύσσονται χωρίς να λαμβάνονται υπόψη οι χαρακτηρισμοί και οι χρήσεις γης του ενός από τον άλλο για τις ίδιες εκτάσεις. Ταυτόχρονα εκπαινούνται και επικαιροποιούνται και περιφερειακά χωροταξικά σχέδια, αλλά και ειδικά πολεοδομικά σχέδια για περιοχές που μπορεί σε εισαγωγικά να λειτουργήσουν ως υποδοχής σχεδίων, έργων και προγραμμάτων υπερτοπικής κλίμακας ή στρατηγικής σημασίας. Είναι επομένως πιθανό εκτάσεις για τις οποίες υπάρχει βούληση δημιουργίας ενός έργου ή μιας βιομηχανικής εγκατάστασης, ακόμα και στρατηγικής σημασίας, με σκοπό την ανάπτυξη μιας περιοχής, να μην εξαιρούνται αυτά τα έργα από την απαγόρευση χρήσης των εκτάσεων και η ΠΕΧΟΠ να τις κρίνει τις εκτάσεις ως γη υψηλής παραγωγικότητας. Τότε θα υφίσταται και σύγκρουση δύο συνταγματικά καθορισμένων υποχρεώσεων του κράτους. Της προστασίας της γεωργικής γης ως μέρος του φυσικού περιβάλλοντος, δηλαδή του 24 παράγραφος 1 του Συντάγματος, και του συντονισμού της οικονομικής δραστηριότητας με επιδίωξη την εξασφάλιση της οικονομικής ανάπτυξης όλων των τομέων της εθνικής οικονομίας, το 106 παράγραφος 1. Σε τέτοιες περιπτώσεις, και ιδίως όταν δεν είναι ξεκάθαρη η εφαρμογή κάποιου από τα κριτήρια και το χαρακτηρισμό, θα πρέπει να γίνεται στάθμιση και να προκρίνεται πιο συμφέρουσα για την έκταση που θα χρησιμοποιηθεί για την περιοχή, για την αξιοποίηση της περιοχής και άρα χαρακτηρισμός γης. Βάσει άρρωστα του 24 παράγραφος 2 του Συντάγματος, το κράτος οφείλει να ρυθμίζει τη χωροταξική διάρθρωση. Το γεγονός ότι οι επιτροπές αποτελούνται από υπαλλήλους περιφερειών και κατά κύριο λόγο των ΔΑΟΚ, οι οποίοι δεν έχουν νομικές γνώσεις και δεν μπορούν να προβούν σε στάθμιση δικαιωμάτων και υποχρεώσεων και εν γέννη στην εφαρμογή της αρχής της αναλογικότητας στις αποφάσεις τους, ιδίως στις περιπτώσεις που δεν πληρούνται αυτούσιο κάποια από τα κριτήρια που προβλέπει η ΚΙΑ,
Σε κάθε περίπτωση, ο χαρακτηρισμός επαφείται στη διακριτική τους ευχέρεια και όχι στη δέσμη αρμοδιότητά τους, συνιστά ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα της διαδικασίας χαρακτηρισμού. Αποτέλεσμα είναι οι αποφάσεις να είναι σε μεγάλο βαθμό παράνομες, αφού είναι αναιτιολόγητες, να επιβαρύνεται το Συμβούλιο της Επικρατείας με ύλη που θα μπορούσε να αποφευχθεί. Επιπλέον, όταν η ΠΕΧΟΠ εξετάσει, έχει συμβεί σε μένα να εξετάσει η ΠΕΧΟΠ ένσταση που έχω κάνει για χαρακτηρισμό χώρου αποθέσεων και να μου χαρακτηρίσει το χώρο αποθέσεων ως αγροτική γη υψηλής παραγωγικότητας πρόσφατα και προσκομίζοντας την απόφαση 2487 του 17 του Συμβουλίου της Επικρατείας που αναφέρεται ακριβώς σε ίδια περίπτωση ότι χώρος αποθέσεων δεν μπορεί να είναι γη υψηλής παραγωγικότητας, να μου απαντήσει η ΠΕΧΟΠ ότι η απόφαση που προσκόμισα δεν αναφέρεται στην ίδια αυτή έκταση. Αρκετές ΠΕΧΟΠ δεν εφαρμόζουν αναλογικά τα κριτήρια, όπως παγίως ορίζει η νομολογία του ΣΤΕ, θεωρώντας κανόνα το δεύτερο εδάφιο της. Και αυτό έχει πολλές περιπτώσεις στο χαρακτηρισμό εκτάσεων, χωρίς να τη χάνει εφαρμογής κανένα από τα κριτήρια. Μην απατρίποντας την ανάπτυξη έργων και επενδύσεων που θα συνεισέφεραν τα μέγιστα στην κοινωνική και οικονομική πρόοδο της περιοχής. Επιπλέον, δυσμενή συνέπεια είναι η άνηση και μία ενιαία αντιμετώπιση των δικουμένων που αιτούνται το χαρακτηρισμό μιας έκτασης κατά παράβαση και του άρθρου 4 του Συντάγματος. Η μη υποχρεωτική εφαρμογή από τις ίδιες υπηρεσίες και των κριτηρίων για το ενδιάμεσο αυτοδιάστημα είναι πολύ πιθανό να έχει ως αποτέλεσμα το χαρακτηρισμό εκτάσεων ως προς την παραγωγικότητά τους, που δεν θα συμφωνεί με την μελλοντικώς προσδοκόμενη να εκδοθεί απόφαση με τα χαρακτηρισμού των γεωγραφικών ορίων, του χάρτη δηλαδή. Το ΙΠΑΤ έχει εκδώσει εγκύκλιο που δίνει οδηγία να εφαρμόζεται. Σε κάθε περίπτωση όμως, ακόμα και αν την χάνει εφαρμογής κάποια από τα κριτήρια της εν λόγω ΚΙΑ, θα πρέπει για το χαρακτηρισμό να λαμβάνονται υπόψη και τα διδάγματα της κοινής πείρας, όπως προβλέπεται από πάγια νομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να τηρείται και η αρχή της προηγούμενης ακρόασης. Άρθρο 6 Κώδικα Διοικητικής Διαδικασίας και 20 παράγραφος 2 του Συντάγματος, κάτι που δεν συμβαίνει, και τις συνέπειες του χαρακτηρισμού μιας έκτασης ως γης υψηλής παραγωγικότητας είναι δυνατόν να έχει πολύ σοβαρές δυσμενείς συνέπειες και για τους επενδυτές που αιτούνται το χαρακτηρισμό. Θα πάω στα συμπεράσματα. Ο χαρακτηρισμός των εκτάσεων εκτός σχεδίου βάσης παραγωγικότητας είναι κρίσιμος για τις χρήσεις και τη δυνατότητα αξιοποίησής τους. Η καθυστέρηση επί 27 έτη και πλέον της έκδοσης της ΚΙΑ που προβλέπεται στην παράγραφο 2 του άρθρου 56 του 2637 του 98 για τον ολοκληρωμένο χάρτη έχει οδηγήσει σε πολλά ζητήματα εφαρμογής νομοθεσίας. Οι υπηρεσίες των περιφερειών αποφασίζουν για το χαρακτηρισμό μετά από γνωμοδότηση ΠΕΧΟΠ θα πρέπει να αποτελούνται ή να υποστηρίζονται και από νομικό, αλλά και από υπάλληλο που να γνωρίζει το χωροταξικό σχεδιασμό εν γέννη της περιφέρειας, αλλά ίσως και τον κρατικό, ώστε να συμπορεύονται και να μην συγκρούονται ο χωροταξικός και ο αναπτυξιακός σχεδιασμός με την προστασία της αγροτικής γης. Η ΚΙΑ θα πρέπει να εφαρμόζεται σε κάθε περίπτωση χαρακτηρισμού, προκειμένου να υπάρχει μια όσο το δυνατόν ενιαία ισότιμη αντιμετώπιση και να μην δημιουργούνται χαρακτηρισμοί και γεές δύο ταχυτήτων. Επιπλέον, σημαντικό είναι στο πλαίσιο αυτής της ενιαίας αντιμετώπισης, τόσο κατά τη διαδικασία χαρακτηρισμού κατά περίπτωση, όσο και συνολικά, εφόσον εκδοθεί η ΚΙΑ, να λαμβάνονται υπόψη το λειτουργούν κτηματολόγιο και οι δασικοί χάρτες σε περιοχές που έχουν ήδη κυρωθεί. Η ολιστική αντιμετώπιση της ιδιοκτησίας και των χρήσεων γης από το κράτος είναι επιβεβλημένη, έτσι ώστε να μην υφίστανται επικαλύψεις και συγκρούσεις. Σας ευχαριστώ. Στη Γερμανία, όταν τέθηκε το θέμα της απαγορεύσης του καπνίσματος στα εστιατόρια, το Ομοσπονδιακό Συνταγματικό Δικαστήριο της Γερμανίας, κρίνοντας σε μια συγκεκριμένη υπόθεση, είπε στον νομοθέτη ότι μέσα σε 2 χρόνια θα πρέπει να φτιάξεις συγκεκριμένο νομοθετικό πλαίσιο. Εδώ το Συμβούλιο Επικρατείας 25 χρόνια όσον αφορά το χωροταξικό σχεδιασμό υγρών αγόρασαν. Θεωρώ ότι εκεί υπήρχε μια συμπαιγνία κατά την άποψή μου σε συνδυασμό με τις εκάστοτε κυβερνήσεις, ώστε να μην προχωράει ο χωροταξικός σχεδιασμός και ο καθένας να χτίζει όπου θέλει και ουσιαστικά να πρόκειται για μια αυθαιρεσία. Εγώ δεν καταλαβαίνω πολλά πράγματα από τις χρήσεις γης, παρόλα αυτά όμως οφείλω να ομολογήσω ότι έμαθα αρκετά σήμερα και δίνω το λόγο στην κυρία Ιωάννα Μαϊνιάρη. Παρακαλώ, έχει το λόγο. Μπινιάρη. Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά να ευχαριστήσω θερμά και τον κύριο Πρόεδρο και την Ένωση Ελλήνων Δημοσιολόγων και για την αποδοχή της εισήγησής μου, αλλά και για τη διοργάνωση γενικά του συνεδρίου που μας δίνει την ευκαιρία να συζητάμε για τόσο ενδιαφέροντα ζητήματα.
Εγώ θα σας μιλήσω για τις πρόσφατες εξελίξεις στον τομέα της κλιματικής αλλαγής και της κλιματικής δικαιοσύνης, με αφορμή την περίπτωση των Κλίμα Σενιορίνεν, μιας Ελβετικής Ένωσης ηλικιωμένων γυναικών για την προστασία του κλίματος. Στην Ελβετία. Ναι. Αρχικά να πούμε εισαγωγικά ότι η κλιματική αλλαγή έχει αναχθεί σε ένα ζήτημα παγκόσμιας εμβέλειας, δεδομένου ότι πλέον οι επιπτώσεις της είναι περισσότερο εμφανείς από ποτέ τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Μάλιστα, σύμφωνα με ειδικές επιστημονικές μελέτες που έχουν εκπονηθεί από την Τράπεζα της Ελλάδας και το Ίδρυμα Οικονομικών και Βιομηχανικών Μελετών, εκτιμάται αύξηση της μέσης θερμοκρασίας και γενικά ακραίων καιρικών φαινομένων όπως καύσωνες, πλημμύρες και ξηρασία. Οι αυξανόμενες συνέπειες στο πεδίο της κλιματικής αλλαγής δημιουργούν πολλούς κινδύνους, οι οποίοι μπορούν να αποβούν καταστροφικοί για τον πλανήτη, με αποτέλεσμα η κλιματική αλλαγή να έχει αναχθεί πλέον σε κλιματική κρίση. Κέρια σημασία είναι το γεγονός ότι η κλιματική κρίση δεν πλήττει στην καθημερινότητα όλους το ίδιο. Ασθενέστερες κοινωνικές ομάδες και ασθενέστερες οικονομίες πλήττονται εκ των πραγμάτων περισσότερο, οπότε χρήζουν και αυξημένης προστασίας. Έτσι, προέκυψε η ανάγκη επίλυσης τρέχοντων και κρίσιμων προβλημάτων με το θεσμικό πλαίσιο του δικαίου για την κλιματική αλλαγή, η οποία κορυφώνεται στην κλιματική κρίση και έτσι συνιστά έκτακτη περίσταση. Στο σημείο αυτό αξίζει να σημειωθεί ότι σταθμός για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής υπήρξε η Συμφωνία των Παρισίων, καθώς μέσω αυτής τέθηκαν τα θεμέλια για την επιτάχυνση και τη συστηματοποίηση των δράσεων που απαιτούνται για την επίτευξη συγκεκριμένων και χρονικά προσδιορισμένων στόχων. Μάλιστα, το προήμιο της Συμφωνίας των Παρισίων, στη Σύμβαση Πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών για την Κλιματική Αλλαγή, καθιστά σαφές ότι όλα τα κράτη, όταν αναλαμβάνουν δράση για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, θα πρέπει να σέβονται, να προωθούν και να λαμβάνουν υπόψη τις αντίστοιχες υποχρεώσεις τους για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Όπως ήταν αναμενόμενο, το δίκαιο για την κλιματική αλλαγή έβρε στο προσκήνιο και το ζήτημα πρόσβασης στην κλιματική δικαιοσύνη, δηλαδή στην επιδίωξη της διασφάλισης κλιματικών υποχρεώσεων και στόχων μέσω της δικαστικής οδού. Πλέον η κλιματική δικαιοσύνη έχει διευρυνθεί αρκετά στα εθνικά δικαστήρια διαφόρων χωρών της Ευρώπης, όπως η Γαλλία, η Γερμανία, η Ολλανδία, αλλά πλέον και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, στο οποίο έχει αυξηθεί ο αριθμός των προσφυγών που επικαλούνται ζητήματα κλιματικής αλλαγής. Πάντως, στον ευρωπαϊκό χώρο, σε επίπεδο εθνικής δικαιοσύνης, κομβική παραμένει η απόφαση Ουρτζέντα, όπου το Ανώτατο Δικαστήριο της Ολλανδίας αναγνώρισε ότι η Ολλανδία υποχρεούται για τη λήψη μέτρων πρόληψης κατά της επικίνδυνης κλιματικής αλλαγής στην επικράτειά της και ότι η υποχρέωση αυτή να λάβει προληπτικά μέτρα για τη μείωση των εκπομπών αερίου του θερμοκηπίου θεμελιώνεται στην νομοθεσία για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Τελικώς, η απόφαση Ουρτζέντα κατά Ολλανδίας εμφάνισε την κλιματική αλλαγή υπό το πρίσμα της ανάγκης δικαστικής αναγνώρισης του επίγοντος της κατάστασης και αποτελεί μέχρι σήμερα ένα ισχυρό νομολογιακό προηγούμενο σε θέματα κλιματικής αλλαγής. Αυτή την ιδιαιτερότητα και τεράστια σημασία του προβλήματος της κλιματικής αλλαγής με εκτενή τεκμηρίωση ανέδειξε πρώτη φορά σε επίπεδο διεθνούς δικαιοσύνης και του ΕΔΑ στην υπόθεση των Κλίμα Σενιορίνεν, η οποία συνιστά μια εμβληματική σημασίας περιβαλλοντική απόφαση. Συνοπτικά, η σπουδαιότητά της βρίσκεται στο γεγονός ότι αναγνωρίζει το ανθρώπινο δικαίωμα κάθε πολίτη να προστατεύεται αποτελεσματικά από το κράτος στην ιδιωτική και οικογενειακή ζωή του, πτυχές οι οποίες προστατεύονται από τα άρθρα 2 και 8 της ΕΣΔΑ και οι οποίες προφανώς επηρεάζονται από τις συνέπειες της κλιματικής κρίσης. Ειδικότερα, το τμήμα μείζωνος σύνθεσης του ΕΔΑ έκρινε ότι η ελβετική κυβέρνηση παραβίασε το δικαίωμα της Ένωσης Ηλικιωμένων και την προστασία στην ιδιωτική και οικογενειακή του ζωή από τις βαριές συνέπειες της κλιματικής κρίσης. Συγκεκριμένα, θεώρησε ότι η ελβετική κυβέρνηση απέτυχε να θέσει σε εφαρμογή ικανοποιητικές πολιτικές για τον περιορισμό των συνεπειών της κλιματικής κρίσης, επιβαρύνοντας έτσι την ποιότητα ζωής ανθρώπων μεγαλύτερης ηλικίας. Δεν θα εμείνω στα πραγματικά περιστατικά και στους ισχυρισμούς, αλλά θα πάω κατευθείαν στο διατακτικό. Το ΕΔΑ, αφού έλαβε υπόψη τους ισχυρισμούς, τα έγγραφα και αφού προέβησε μια εκτενή και τεκμηριωμένη παρουσίαση του προβλήματος της κλιματικής αλλαγής, καταδίκασε την Ελβετία για παραβίαση του δικαιώματος στην ιδιωτική και οικογενειακή ζωή των πολιτών εξαιτίας της μη υλοποίησης αποτελεσματικών πολιτικών για τη μείωση των επιπτώσεων της κλιματικής κρίσης, ιδιαίτερα επιβαρυντικών για την ποιότητα ζωής των ηλικιωμένων, και μάλιστα της επέβαλε να καταβάλει στην προσφεύγουσα ένωση το ποσό των 80.000 ευρώ.
Επιπλέον, διαπίστωσε γενικά ότι η Ελβετία δεν είχε λάβει επαρκή μέτρα για την προστασία των πολιτών της από τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης, αναγνωρίζοντας το δικαίωμα των ατόμων και των ενώσεων να ασκούν δικαστικές διεκδικήσεις σχετικά με την κλιματική αλλαγή. Σημειώνεται πως με την απόφαση αυτή καταδικάζεται πρώτη φορά κράτος μέλος για ανεπαρκή δράση στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Ακόμη, το Δικαστήριο του Στρασβούργου αναγνώρισε την ύπαρξη ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής ως σημαντικής απειλής για τα ανθρώπινα δικαιώματα, τονίζοντας έτσι την ανάγκη επίγουσας λήψης και εφαρμογής μέτρων για την αντιμετώπιση της. Και μάλιστα υπογράμμισε τις νομικές υποχρεώσεις των κρατών μελών της Ένωσης να προστατεύουν τα άτομα από τις σοβαρές επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, ενισχύοντας έτσι και τη διαγενειακή δικαιοσύνη. Βέβαια, το δικαστήριο επεσήμανε ότι εξαιτίας της πολυπλοκότητας των ζητημάτων που άπτονται της κλιματικής αλλαγής, η δικαστική κρίση δεν μπορεί να είναι λεπτομερής ή ρυθμιστική σε σχέση με τα μέτρα που απαιτείται να εφαρμοστούν. Ωστόσο, υπό την εποπτεία της Επιτροπής των Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης, τις συγκεκριμένες παρεμβάσεις που θα πρέπει να υιοθετήσουν οι αρχές της Ελβετίας. Μεταξύ άλλων, η εν λόγω απόφαση του ΕΔΑ έφερε στο προσκήνιο και ορισμένες προβληματικές ιδιαίτερης σημασίας για την κλιματική αλλαγή εν γέννη, όπως η σύνδεση της κλιματικής αλλαγής με τα ανθρώπινα δικαιώματα, η υποχρέωση των κρατών για λήψη μέτρων, η οποία αφορά το πώς μπορεί να εφαρμοστεί η έννοια της ευθύνης του κράτους σε μια αβέβαιη και παγκόσμια πρόκληση όπως η κλιματική αλλαγή. Και επίσης ένα κράτος μπορεί να έχει περιορισμένα εργαλεία και δυνατότητες να αντιμετωπίσει αυτή την πρόκληση από μόνο του. Άρα εδώ αναδεικνύεται και η διεθνής εξωστρέφεια την οποία οφείλει να επιδείξει ένα κράτος προκειμένου να προστατεύσει αποτελεσματικά τους πολίτες του. Και μάλιστα εδώ αναδεικνύεται και η ευθύνη των κρατών έναντι της διεθνούς κοινότητας, σύμφωνα με τις διεθνείς συμφωνίες και υποχρεώσεις τους. Επίσης, η απόφαση έφερε στην επιφάνεια τις κοινωνικές ανισότητες που δημιουργεί η κλιματική αλλαγή, διότι όπως είδαμε εδώ, οι ηλικιωμένες γυναίκες βάλλονται περισσότερο από τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής. Επίσης, ανέκυψε η προβληματική πώς μπορεί το κράτος να λάβει αποφάσεις με βάση τις αβέβαιες επιστημονικές προβλέψεις και τις πιθανές μελλοντικές συνέπειες της κλιματικής αλλαγής. Και επίσης, το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου είναι ότι η απόφαση εγείρει το θέμα του ρόλου της δικαστικής εξουσίας σε ζητήματα που σχετίζονται με την κλιματική αλλαγή. Ειδικότερα, αν οι δικαστές μπορούν να υποκαθιστούν τις πολιτικές αποφάσεις των κυβερνήσεων, ιδίως σε ζητήματα που σχετίζονται με την οικονομία και την ανάπτυξη, όπως οι εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα ή η ενεργειακή πολιτική. Το ΕΔΑ μπορεί να εκδίδει αποφάσεις που επηρεάζουν τη δημόσια πολιτική, αλλά το πώς αυτά τα δικαστικά διατάγματα θα ενσωματωθούν στην πραγματική πολιτική διαδικασία παραμένει ασαφές. Άρα, μήπως τελικά γίνεται ο δικαστής προστάτης του πλανήτη? Εν κατακλείδη, στη σχολιαζόμενη απόφαση του ΕΔΑ όχι μόνο αναδεικνύεται η ορίμανση της νομολογίας του για ζητήματα κλιματικής αλλαγής, αλλά αποτυπώνεται και η αγωνία της κοινωνίας για την κλιματική αλλαγή, εξού και ανακύπτει η καθοριστική της σημασία για την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από την κλιματική αλλαγή. Εξαιρετική βέβαια σημασία κατέχει το γεγονός ότι στην απόφαση τεκμηριώνεται η ιδιαιτερότητα της κλιματικής κρίσης σε σχέση με τα ήδη υπάρχοντα και γνωστά, θα λέγαμε, προβλήματα περιβαλλοντικής προστασίας, τα οποία προέρχονται από συγκεκριμένες πηγές. Ενώ η κλιματική αλλαγή συνιστά ένα παγκόσμιο πρόβλημα με πολλά ζητήματα αιτιότητας. Εν ώψη λοιπόν το ότι η κλιματική αλλαγή αποτελεί ένα από τα πιο πιεστικά ζητήματα της εποχής μας, καθίσταται σαφές ότι η αντιμετώπιση της είναι κυρίως καθήκον του νομοθέτη, ενώ ο δικαστής πρέπει να ασκεί την εποπτεία. Επίσης, είναι εμφανής η διαφορά των λόγων και ισχυρισμών που προβάλλονται στις κλιματικές δίκες, σε σύγκριση με τις κλασικές περιβαλλοντικές δίκες, καθώς πλέον προβάλλονται νέοι λόγοι όπως η έλλειψη της αναγκαίας κλιματικής φιλοδοξίας των κρατών που τίθεται υπό δικαστικό έλεγχο, η σχέση της κλιματικής αλλαγής με τα θεμελιώδη δικαιώματα και η βλάβη από τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής και αποκατάστασή της. Και εν ώψη των ανωτέρων, και με αυτό ολοκληρώνω, δεν θα μπορούσε να μην προκύψει το ερώτημα για το πώς η ελληνική πολιτεία διαχειρίζεται την κλιματική αλλαγή τόσο σε κοινωνικό όσο και σε νομικό επίπεδο. Πλέον όλο και περισσότεροι έχουμε αρχίσει να συνειδητοποιούμε ότι η κλιματική κρίση έχει αναχθεί σε ένα καθημερινό πρόβλημα και δεν μπορούμε να μην αναρωτιόμαστε αν το κράτος λαμβάνει τα αναγκαία προληπτικά και κατασταλτικά μέτρα για την αποτελεσματική προστασία των πολιτών και μάλιστα αν υπάρχουν εγγύησεις για τη λήψη αυτών των μέτρων. Όμως, όπως όλοι ξέρουμε, το μόνο νομικό κείμενο που παρέχει εγγύησεις είναι το Σύνταγμα.
Άρα τίθεται το ερώτημα μήπως θα έπρεπε το ίδιο το ελληνικό σύνταγμα να συμπεριλάβει διάταξη με την οποία θα δεσμεύει το κράτος να λάβει άμεσα μέτρα και να κατοχυρώνει ρητά το δικαίωμα προστασίας από την κλιματική αλλαγή, χωρίς να αρκείται μόνο στην αναφορά του δικαιώματος στο περιβάλλον στο ήδη υπάρχον άρθρο 24. Άλλωστε, η θέσπιση συγκεκριμένων συνταγματικών δεσμεύσεων που σχετίζονται με το κλίμα μακροπρόθεσμα, οι οποίες θα παρεμποδίζουν τη δυνατότητα αλλαγής πολιτικής όσον αφορά την προστασία του κλίματος, θα καταστήσουν σαφές ότι υφίσταται μια σαφής δέσμευση για τη διασφάλιση της προτεραιότητας της προστασίας του κλίματος έναντι άλλων στόχων και συμφερόντων. Νομίζω ότι αν η χώρα μας θέλει να συνδράμει ουσιαστικά στον αγώνα της κλιματικής ουδετερότητας για να προστατέψει όχι μόνο τις παρούσες αλλά και τις μελλοντικές γενναίες, θα πρέπει αυτό το ζήτημα να εξεταστεί διεξοδικά από τον Έλληνα συντακτικό νομοθέτη σε μια μελλοντική συνταγματική αναθεώρηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Μπινιάρη. Υπάρχει μια άλλη απόφαση στο Πρωτοδικείο των Παρισίων που υπέβαλε €1 πρόστιμο στη γαλλική κυβέρνηση λόγω του ότι δεν προέβη στην λήψη κατάλληλων μέτρων όσον αφορά την κλιματική αλλαγή. Εγώ περίμενα να μου πει αν θα πάρω κανένα έργο τίσο το καλοκαίρι και ποιες θα είναι οι θερμοκρασίες στην Ελλάδα. Πάντως θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά. Εάν υπάρχουν ερωτήσεις από το κοινό, δεχόμαστε τα επόμενα 2 λεπτά. Εφόσον δεν υπάρχει καμία ερώτηση, αυταρχικά σκεφτόμενος, λοιπόν, 4,5 ώρα συνεχίζεται η συνεδρίαση.